Είμαστε η Μαρία Μιχαήλ και Μαρία Νικολάου και θα παρουσιάσουμε το θέμα μέθοδοι ομάδων ταξινομητών. Το πλάνο παρουσίασής μας περιλαμβάνει τον ορισμό των μέθοδων ομάδων ταξινομητών, απλές και βασικές μεθόδους ομάδων ταξινομητών και διάφορες εφαρμογές τις οποίες χρησιμοποιούνται. Αρχικά θα εξηγήσουμε τι είναι η επιβλεπόμενη μάθηση για να καταλάβετε κάποιους ορισμούς που θα χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια της παρουσίασής μας. Η επιβλεπόμενη μάθηση είναι η διαδικασία έβρεσης μιας συνάρτησης για κατηγοριοποιημένα δεδομένα. Αυτό μπορεί να γίνει με στατιστικές ή αλγοριθμικές μεθόδους. Τέτοιου είδους ταξινομητές μπορεί να είναι το Bayesian Method, K-Nearest Neighbors, Artificial Neural Networks, Support Vector Machines και πολλοί άλλοι. Γνωρίζοντας αυτούς τους ορισμούς, μπορούμε τώρα να πούμε τι είναι η μέθοδοι ομάδων ταξινομητών. Πρόκειται για αλγόριθμους επιβλεπόμενης μάθησης, οι οποίοι αποτελούνται από ομάδες ταξινομητών. Έχουν ως σκοπό το συνδυασμό των διαφόρων αποτελεσμάτων των ανεξάρτητων ταξινομητών, με σκοπό την παραγωγή ενός καλύτερου αποτελέσματος. Ακολουθεί μια εικόνα που παρουσιάζει τι είναι η μέθοδοι ομάδων ταξινομητών. Αρχικά έχουμε το instance, που είναι η είσοδος στους ταξινομητές, στη συνέχεια οι ταξινομητές και τέλος τα αποτελέσματά τους που συνδυάζονται σε αυτό το σημείο, ώστε να πάρουμε τέλος το τελικό αποτέλεσμα. Τέτοιες ομάδες ταξινομητών χωρίζονται σε δύο κατηγορίες με ομογενή και ετερογενή μοντέλα. Οι μέθοδοι ομάδων ταξινομητών με ομογενή ταξινομητές αποτελούνται από όμοιους ταξινομητές που εκπαιδεύονται σε διαφορετικά σύνολα δεδομένων ή με διαφορετικές παραμέτρους. Τα πλεονεκτήματά τους είναι η μεγάλη ευελιξία, καλύτερα αποτελέσματα όταν υπάρχει ποικιλομορφία στα μοντέλα και μεγαλύτερη ορθότητα αποτελέσματος. Ένα από τα μειονεκτήματά τους είναι η μεγάλη πολυπλοκότητα σε χρόνο και μνήμη. Τώρα θα αναφερθούμε σε απλές μεθόδους ομάδων ταξινομητών. Στις πιο κάτω μεθόδους θεωρούμε ότι η εκπαίδευση γίνεται με τον εξής τρόπο. Ο κάθε ταξινομητής του συστήματος ομαδοποιημένων ταξινομητών εκπαιδεύεται ανεξάρτητα. Οι ταξινομητές μπορούν να εκπαιδευτούν σε όμοια ή διαφορετικά σύνολα δεδομένων. Οι αλγόριθμοι αυτοί μπορούν να συνδυάσουν και ετερογενή μοντέλα. Παρουσιάζονται κάποιοι παράμετροι που θα χρησιμοποιηθούν στη συνέχεια για την επεξήγηση μεθόδων ομάδων ταξινομητών. Ο πρώτος αλγόριθμος που θα μελετήσουμε είναι ο voting. Για την ταξινόμηση ενός συγκεκριμένου δεδομένου σε μια κλάση M, παίρνουμε το αποτέλεσμα του κάθε κάπα ταξινομητή και επιλέγουμε ως κλάση για το συγκεκριμένο δεδομένο αυτή που θα εμφανιστεί τις περισσότερες φορές στους διαφορετικούς ταξινομητές. Ο ψευδοκώδικας αυτού του αλγορίθμου είναι ο εξής. Δίνουμε την είσοδο στον κάθε ταξινομητή, συλλογή όλων των αποτελεσμάτων, έβρεση κλάσης με το μεγαλύτερο αριθμό εμφανίσεων. Τέλος, παίρνουμε ως αποτέλεσμα την κλάση με το μεγαλύτερο αριθμό εμφανίσεων. Τώρα θα παρουσιάσουμε ένα βίντεο, το οποίο εκτελεί ένα παράδειγμα του συγκεκριμένου αλγορίθμου. Έστω ότι έχουμε 5 ταξινομητές, ήχη 1 μέχρι ήχη 5. Άρα το κάπα θα ισούται με 5. Έχουμε δύο κλάσεις, το female που συμβολίζεται με F και το email που συμβολίζεται με M.
Σαν είσοδο δεδομένων το χ, θα το βάλουμε στους 5 ταξινομητές. Στο τέλος, ο κάθε ένας ταξινομητής θα μου δώσει έναν αποτέλεσμα. Αυτά τα αποτελέσματα που έχουν πάρθει συνδυάζονται και λόγω του ότι εμφανίζεται 3 φορές η κλάση male και 2 φορές η κλάση female θα επιλεχθεί το M, δηλαδή η κλάση male, σαν αποτέλεσμα. Ακολουθεί η μέθοδος Borda Function. Έστω ότι Ri κάπα η κατάταξη της αϊωστής κλάσης του καπακοστού ταξινομητή. Ο βαθμός αποτελέσματος του Borda Function υπολογίζεται αθροίζοντας τη διαφορά του Ri κάπα από τον αριθμό των κλάσεων. Η έξοδος του συνόλου δεδομένων καθορίζεται από την ακόλουθη εξίσωση. Ο ψευδοκώδικας αυτού του αλγορίθμου είναι ο εξής. Δίνουμε την είσοδο στον κάθε ταξινομητή. Παίρνουμε τον βαθμό αποτελέσματος κάθε κάπα ταξινομητή για την κλάση n. Για μια συγκεκριμένη κλάση παίρνουμε το αποτέλεσμα του κάθε ταξινομητή και εκτελούμε τον τύπο του Borda Function. Η τάξη του χ είναι η κλάση για την οποία το Borda Function δίνει το μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Μία από τις πιο διαδεδομένες μεθόδους ομάδων ταξινομητών είναι η average. Η έξοδος ενός συνόλου δεδομένων αυτής της μεθόδου προσδιορίζεται ως η κλάση με την υψηλότερη μέση τιμή του αθροίσματος των εξόδων της κάθε κλάσης. Ο ψευδοκώδικας αυτού του αλγορίθμου είναι ο εξής. Δίνουμε την είσοδο στον κάθε ταξινομητή. Παίρνουμε το βαθμό αποτελέσματος του κάθε κάπα ταξινομητή για την κλάση M. Για μια συγκεκριμένη κλάση παίρνουμε το αποτέλεσμα του κάθε ταξινομητή και βρίσκουμε το μέσο όρο της συγκεκριμένης κλάσης. Η τάξη του χ είναι η κλάση για την οποία το average function δίνει το μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Τώρα θα παρουσιάσουμε ένα βίντεο το οποίο εκτελεί ένα παράδειγμα του συγκεκριμένου αλγορίθμου.